Γεια σας και πάλι, συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος του εισαγωγικού βίντεο σχετικά με το Toyota Yaris το υβριδικό. Είχαμε πει κάποια πραγματάκια σχετικά με τις γενιές, για το πώς το αναγνωρίζουμε, για τα μέρη που έχει. Είχαμε πει για το inverter, είχαμε πει εδώ πέρα ότι δεν υπάρχει η μάντας accessoire, γιατί οι περισσότερες ανάγκες καλύπτονται με ηλεκτρισμό, με ηλεκτρική ενέργεια είτε 12V είτε με την υψηλή τάση. Είχαμε σταματήσει στην αντλία ψυκτικού υγρού, η οποία είναι ηλεκτρική στα 12V και ελέγχεται από τον εγκέφαλο του κινητήρα με ένα παλμό 5WM. Ρυθμίζονται τις στροφές από 500 έως και 5.000 στροφές. Αυτό σημαίνει ότι το σύστημα ανάλογα τις ανάγκες που έχει σε ψήξη χρησιμοποιεί την αντλία, οπότε φανταστείτε ότι ένας κρύος κινητήρας που δεν έχει ανάγκες ψήξης δεν τη λειτουργεί καθόλου ή τη λειτουργεί με χαμηλές στροφές τις οποίες ανεβάζει σιγά σιγά. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε καλύτερη απόδοση και έχουμε και οικονομία καυσίμου. Προχωρώντας να δείξουμε λίγο άλλο ένα σχεδιάγραμμα με το inverter. Είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο ότι το inverter μετατρέπει το εναλλασσόμενο ρεύμα σε συνεχές και αντίστροφα το συνεχές σε εναλλασσόμενο, ή μπορεί να υπάρχει και ένα DC-DC, δηλαδή να μετατρέπει το συνεχές υψηλής τάσης σε συνεχές χαμηλής τάσης, για παράδειγμα 12-14V για τους καταναλωτές του οχήματος. Ανεβάζει θερμοκρασία με αυτές τις μετατροπές, τα τραντζίστορ ισχύως όπως λέγονται μέσα, γι' αυτό έχει ανάγκες ψήξης, έχει ξεχωριστό κύκλωμα ψήξης με μία αντλία, τη βλέπουμε εδώ πέρα 12V και αυτή. Δεν υπάρχει θερμοστάτης, γύρω στους 70 βαθμούς Κελσίου πρέπει να διατηρείται το σύστημα αυτό, και βεβαίως αν υπάρχουν υπερθερμάσεις υπάρχουν αισθητήρες θερμοκρασίας και μπορεί να βγάλει κωδικούς βλάβης. Στο σημείο αυτό να πω ότι το ψυκτικό υγρό είναι το νούμερο 1 για τα υβριδικά και τα ηλεκτρικά οχήματα, διότι αν βάλουμε κακής ποιότητας ψυκτικό υγρό μπορεί να προκαλέσει φθορά μέσα στο inverter σε διάφορα σημεία, με αποτέλεσμα να έχουμε σφάλματα μονώσεων και να βγάλει κωδικούς βλάβης. Άρα δεν βάζουμε κανόνας ό,τι ψυκτικό να είναι, παρά μόνο το ψυκτικό που προβλέπει ο κατασκευαστής. Επίσης, με την ευκαιρία να δώσουμε ένα tip. Τα τρία βασικά, κατά τη γνώμη μου, τα οποία είναι σημαντικά σε αυτούς τους κινητήρες στα Yaris, στα υβριδικά, είναι το λιπαντικό, το λάδι δηλαδή του κινητήρα. Και αυτό γιατί, ας γυρίσουμε μια διαφάνεια πίσω. Είχαμε πει ότι δεν υπάρχει αμάντας αξεσουάρα, αλλά μέσα για τον χρονισμό στροφαλοφόρου και κεντροφόρου, για τη σύνδεση, υπάρχει μια καδένα, η οποία είναι μια ειδική καδένα χαμηλού θορύβου όπως λέγεται, και υψηλής απόδοσης. Αυτή λοιπόν έχει ανάγκη να έχει καλή λίπανση για να μην παρουσιαστεί φθορά. Άρα βασικό να προσέχουμε τα διαστήματα service, να μην ξεφεύγουμε τα διαστήματα service και να βάζουμε ακριβώς το λάδι που προβλέπει ο κατασκευαστής. Το δεύτερο που είπα είναι σχετικά με το inverter. Πρέπει να έχουμε συγκεκριμένα ψυκτικά υγρά για κάθε κατασκευαστή, και για το σύστημα του κινητήρα αλλά και για το inverter, διότι μπορεί να προκύψουν σοβαρά προβλήματα. Και το τρίτο είναι το ψυκτέλαιο στο CBST, που θα δούμε εδώ και θα πούμε κάποια πράγματα στην τελευταία διαφάνεια, στο δεύτερο μέρος του εισαγωγικού βίντεο για το Yaris. Είπα ότι τα συστήματα αυτά δεν έχουν κομπρεσέρ με ημάντα όπως τα κλασικά αυτοκίνητα, αλλά έχουν ένα ηλεκτρικό CBST, ένα ηλεκτρικό κομπρεσέρ. Εδώ λοιπόν, όσο μπορούμε να δούμε από τη φωτογραφία, βλέπουμε ένα ηλεκτρικό μοτέρ, το οποίο περιστρέφει ένα CBST, συνήθως είναι τύπου scroll, και αναρροφά και συμπιέζει το ψυκτικό υγρό για να βγει προς τα έξω. Και εδώ το μπλε που βλέπουμε είναι το λεγόμενο inverter. Έχουμε δύο περιπτώσεις, ή να έρχεται εναλλασσόμενο ρεύμα, γιατί αυτά είναι εναλλασσόμενο ρεύμα από το μεγάλο inverter, δηλαδή να βλέπουμε τρία καλώδια που φέρουν εναλλασσόμενο ρεύμα να λειτουργήσει αυτό, ή μπορεί να έχουμε δύο καλώδια, να βλέπουμε δύο καλώδια, άρα είναι συνεχές ρεύμα, συν και πλην, και να έχουμε ένα inverter
ένα μικρό inverter που μετατρέπει επιτόπου εδώ τη συνεχή στάση της μπαταρίας σε εναλλασσόμενη για να λειτουργήσει αυτός εδώ ο ηλεκτρικός συμπιεστής. Άρα δηλαδή ανάλογα το πόσα καλώδια έρχονται εδώ μπορούμε να ξεχωρίσουμε εάν υπάρχει, φαίνεται βασικά από πάνω είναι το inverter. Όταν βλέπουμε 2 καλώδια υπάρχει inverter, όταν βλέπουμε 3 καλώδια δεν υπάρχει inverter εδώ, αλλά έρχεται κατευθείαν εναλλασσόμενη τάση από το μεγάλο inverter. Αυτό όμως το οποίο είναι σημαντικό και θα πρέπει να πούμε είναι το ψυκτέλαιο. Επειδή το ψυκτέλαιο εδώ πέρα έρχεται σε επαφή με τον συμπιεστή, υπάρχει πιθανότητα λοιπόν να δημιουργούν βραχικυκλώματα και χρησιμοποιείται ένα ειδικό ψυκτέλαιο, δεν έχει καμία σχέση με τα PAG και τα PAO που χρησιμοποιούν τα συμβατικά οχήματα. Λέγεται είναι πολυεστερικό και έχει διελεκτρικές ιδιότητες για να μην δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα στον οπλισμό, στο ηλεκτρολογικό μέρος του συμπιεστή. Άρα θα πρέπει ένας τεχνικός να προσέχει κατά την διαδικασία ρουτίνας ανάκτησης, ανακύκλωσης του φρέων, να χρησιμοποιεί το κατάλληλο ψυκτέλαιο, διότι ειδικά περνώντας τα χρόνια να έχουμε σφάλματα μόνωσης και να κινητοποιηθεί ακόμα και το όχημα. Δεν θα μπορέσει να ξεκινήσει αν παρουσιαστεί μια βλάβη κατά τη διαδικασία, ένα σφάλμα μόνος δηλαδή, κατά τη διαδικασία της ανάκτησης του ψυκτελαίου. Η μπαταρία είπαμε ότι είναι στο πίσω μέρος, η υψηλή στάση είναι 144V, νικελίου ηριδίου μετάλλου, στα επόμενα μοντέλα έγινε λιθίων ιόντων. 12V έχουμε την ηλεκτρική αντλία ψήξης του κινητήρα, την ηλεκτρική αντλία ψήξης του inverter. Ο ηλεκτρικός συμπιεστής, αν θυμάμαι καλά, είναι στα 144V. Δεν υπάρχει η μάντα αξεσουάρ, υπάρχει αλυσίδα χαμηλής τριβής και θέλουμε προσοχή στα λιπαντικά, προσοχή στο ψυκτικό και προσοχή στο ψυκτέλαιο για να μην δημιουργούνται βραχικυκλώματα. Συνοψίζοντας, σε αυτό το βιντεάκι το οποίο το κάναμε σε 2 μικρά μέρη, κάναμε μία εισαγωγή για να αρχίζουμε να προσεγγίζουμε σιγά σιγά τα υβριδικά οχήματα, ξεκινώντας από ένα σχετικά εύκολο και απλό θα έλεγα υβριδικό όχημα, ένα υβριδικό αυτοκίνητο, το Toyota το Yaris, το οποίο έχει την ιδιαιτερότητα να λειτουργεί με τον κύκλο του Atkinson που θα περιγράψουμε σε άλλο βίντεο και είναι και μεικτού τύπου, είπαμε σηριακά, παράλληλα και μεικτά. Αυτό συγκεκριμένο λειτουργεί μεικτά και θα το περιγράψουμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Προς το παρόν σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.